Γεια σας φίλοι μου, καλή. Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα σας φτιάξω ένα τσίπουρο μεζέ. Σκουμπρί μαρινάτο ή αλλιώς η λακέρδα του φτωχού. Ένας εξαιρετικός μεζές που οριμάζει σχετικά γρήγορα. Σε ένα κατσαρολάκι θα ρίξω 400 γραμμάρια νερό. Θα προσθέσω μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη, μία κουταλιά της σούπας αλάτι, ένα γκρεμίδι κομμένο στα 4, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 2 κουταλιές της σούπας ξύδι λευκό. Θα σπάσω στο γουδί 8 κόκκους μπαχάρι, ένα κουταλάκι του γλυκού πιπέρι μαύρο σε κόκκους και ένα κουταλάκι του γλυκού κόλιανδρο σε κόκκους. Δεν θα τα αλέσω, απλά θα τα σπάσω. Σπασμένα θα βγάλουν πιο καλά τα αρώματά τους. Θα τα προσθέσω στα υπόλοιπα, θα ρίξω και 3 δαφνόφυλλα και αφού ξεκινήσει να βράζει ο ζωμός, θα τον αφήσουμε να βράσει για 8 με 10 λεπτά σε σιγανή φωτιά. Θα αφήσουμε το ζωμό να κρυώσει τελείως. Σήμερα τα πήρα τα σκουμπριά 6,5 ευρώ το κιλό. Είναι τα 2 λίγο πάνω από 1 κιλό. Βγάζω τα εντόστια τους και επανέρχομαι. Για να το αφαιρέσω και τη μεμβράνη του δέρματος, θα χαράξω μία δίπλα από τη ραχοκοκαλιά. Όχι βαθιά, αλλά πέρα για πέρα. Έτσι θα μας διευκολύνει να βγάλουμε την πέτσα και από την άλλη πλευρά. Φυσικά ο μεζές γίνεται καλύτερος με κολλιό. Εδώ κολλιός δεν υπάρχει. Θα κόψουμε το κεφάλι. Εδώ τώρα που το χαράξαμε, θα πιάσουμε την ακρούλα του δέρματος και θα την τραβήξουμε προς τα κάτω. Εδώ θα κάνουμε πρώτα μια αρχή. Δεν θέλουμε να το αφαιρέσουμε όλο το δέρμα, μόνο τη λεπτή μεμβράνη. Θα αφαιρέσουμε τώρα αυτό το κομμάτι που έχει επάνω το πτερίγιο και την πέτσα από την άλλη πλευρά. Στην αρχή είναι λίγο δύσκολα, μετά φεύγει πέρα για πέρα. Αυτό τώρα θα το κόψουμε σε ροδέλες, περίπου έτσι 2 εκατοστά. Εσείς φίλοι μου, όσο παίζει αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η εμβέλειά του. Κόψουμε και το άλλο. Θα ραδιάσουμε τώρα τα κομμάτια σε ένα σκεύος. Εγώ έχω εδώ ένα πυρέξ. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, αν δεν το έχετε κάνει ως τώρα, είναι εντελώς δωρεάν. Και όταν βρείτε λίγο χρόνο, γράψτε και κανένα σχόλιο. Θα κόψω μισό κρεμμύδι σε λεπτές φετούλες. Θα μοιράσω το ψιλοκομμένο κρεμμύδι πάνω στο σκουμπρί. Από τη μαρινάδα η οποία έχει κρυώσει τελείως θα αφαιρέσω το κρεμμύδι. Θα το περιχύσω με τη μαρινάδα. Τη συνταγή αυτή και άλλες διάφορες θα τις βρείτε και στο χρυσό σκουφάκι. Σχετικό link σας αφήνω από κάτω. Σκεπάζω και το αφήνω στο ψυγείο για τουλάχιστον 12 ώρες, αλλά εγώ θα το αφήσω 24. Προαιρετικά θα κόψω και 2 μικρές καυτερές πιπεριές. Μία κίτρινη, μία κόκκινη, για να δώσουμε και λίγο χρώμα. Μία σκελίδα σκόρδος σε λεπτές φετούλες. Έμεινε στο ψυγείο 22 ώρες και μία που κερδίσαμε από την αλλαγή ώρας 23. Τώρα είναι ώρα να το δοκιμάσουμε.
Για να πάρουμε ένα κομματάκι, να κάνουμε μια δοκιμή. Αλλά δεν θα το δοκιμάσουμε σκέτο, θα πιούμε και ένα τσίπουρο μαζί. Θέλω να το δοκιμάσω πρώτα σκέτο, όπως βγήκε από τη μαρινάδα. Αλλά πρώτα στην υγειά μας. Έχει μία πολύ ήπια γεύση. Για μένα θα ήθελε λίγο αλάτι παραπάνω και λίγη οξύτητα παραπάνω, αλλά αυτό το διορθώνουμε στο πιάτο. Λίγο αλατάκι, λιγάκι ελαιόλαδο και λίγο ξιδάκι για να γίνει πιο όξινη η γεύση του. Ή λεμόνι, ανάλογα τα γούστα. Έχει ψηθεί πολύ ωραία. Για τη δική μου γεύση θέλει λίγο αλατάκι παραπάνω. Αλλά αυτό θα το διορθώσουμε, γιατί αυτό τώρα θα το μεταφέρουμε από εκεί σε βάζα. Οπότε θα προσθέσουμε λίγο αλατάκι. Πάρα πολύ απλά. Στην υγειά μας λοιπόν. Πάμε τώρα να το μεταφέρουμε στα βάζα. Θα το διατηρήσουμε σε λάδι. Επειδή όμως το ελαιόλαδο παγώνει μες στο ψυγείο, θα το βάζω μισό-μισό ελαιόλαδο και σπορέλαιο. Καλαμποκέλαιο έχω εδώ. Εδώ έχω ξιδόνερο. Θα το ξεπλένω μία στο ξύδι και θα το βάζω μέσα στο βάζο. Πάνω σε κάθε στρώση θα ρίχνουμε λίγο αλάτι για να το φέρουμε στα μέτρα μας, λίγους χρωματιστούς κόκκους πιπέρι. Όσοι θέλουν καυτερό θα ρίξουμε και λίγη καυτερή πιπεριά, την έχω αναμίξει με το σκόρδο. Πάλι λιγάκι ελαιόλαδο και άλλο τόσο σπορέλαιο. Έτσι θα γεμίσω το βάζο και αν δεν φτάσει αυτό θα βάλω και στο άλλο. Τελικά θα χωρέσει όλο σε ένα βάζο. Θα το καλύψουμε με λαδάκι. Το σκεπάζουμε και το βάζουμε στο ψυγείο. Είναι ήδη έτοιμο. Έτσι τώρα μπορεί να μείνει και μέχρι 3 μήνες στο ψυγείο, αλλά δεν θα προλάβει. Να περνάτε καλά φίλοι μου. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε γεια σας.